Ο πατέρας του τρελάθηκε, νιώθοντας τύψεις γιατί είχε αφήσει την οικογένεια ολόκληρη να καταρρεύσει οικονομικά και δεν είχε τη δυνατότητα να τους βοηθήσει. Η αδερφή του που του είχε παρασταθεί σε όλη τη ζωή επίσης έπαθε ένα επεισόδιο και κλείστηκε και αυτή στο βαθμί. Και για χρόνια ολόκληρα ο Ρίτσος ήταν ουσιαστικά μόνος του. Παντρεύεται το 1954, σε ηλικία 45 χρονών, και γίνεται πατέρας στα 46 του. Για την εποχή εκείνη, το να γίνεις πατέρας στα 46 ήταν πολύ προχωρημένη ηλικία. Και ξαφνικά βρίσκεται ξανά με οικογένεια. Και αισθάνεται τη θαλπορή που του είχε λείψει για δεκαετίες. Και βεβαίως τη χαρά του την εκφράσει με τον τρόπο που ξέρει. Δηλαδή γράφοντας ένα ποίημα. Γράφοντας το πρωινό άστρο. Προς μεγάλη μου ευτυχία. Γιατί? Όταν ήμουν μικρή, δεν ξέρω στα δικά σας τα χρόνια, γιατί είσαστε πολύ μικροβίδες, στα δικά μου τα χρόνια όμως, ήταν πάρα πολύ της μόδας να φοράμε, ειδικά τις Κυριακές, τις οργαντίνες μας, και ειδικά τη φορεματάκια με φρουφρού, το λευκό μας παπουτσάκι μετά το Πάσχα και να πηγαίνουμε επίσκεψη στη Θεία Παρθενόπη, παίρνουμε στη Θεία Ευτέρη κτλ. Όπου λέγαμε τα ποιηματάκια μας. Από το αχ του μελάκι μέχρι ό,τι δεν ξέρω ο καθένας. Κάποια στιγμή λοιπόν του λέει: Μαμά, δεν είναι δυνατόν να έχει γράψει ο πατέρας σου ολόκληρο ποίημα για σένα και να μην το ξέρεις και να το λες άμα πηγαίνουμε στη Θεία Παρθενόπη, ας πούμε. Εγώ είχα κομμυρούλα το καιρό εκείνο. Μ' αρέσαν τα παραμύθια με τις βασιλοπούλες, άντε και λίγο οι μύθοι, ας πούμε, που αφορούσαν στο Δία, στην Ήρα, στην Αφροδίτη. Αλλά τώρα τα ποίηματα δεν τα καταλάβαινα. Ξεκινάω λοιπόν να διαβάζω. Κοριτσάκι, θέλω να σου φέρω τα φαναράκια των κρίνων να σου φέρουν στον ύπνο σου. Θέλω να σου φέρω ένα περιβολάκι, ζωγραφισμένο με λουλουδόσχολη πάνω στο φτερό μιας πεταλούδας, να φωτάει τον γαλανό όνειρό σου. Λέω, συγγνώμη, μαμά, έχουνε φαναράκια τα λουλούδια, κυκλοφοράνε τα κρινάκια με φακό στον δρόμο. Έξαλλο. Παιδί μου, δεν πειράζει. Όταν μεγαλώσεις θα το καταλάβεις. Μάθε το τώρα. Περιτώ να σας πω ότι για χρόνια ολόκληρα δεν είχα ξαναδιαβάσει το πρωινό άστρο. Το διάβασα πια σε μεγάλη ηλικία και μπορώ να πω ότι το εκτίμησα πραγματικά όταν εγώ έγινα μητέρα. Ο καημένος ο πατέρας μου το είχε καημό. Γιατί κάθε φορά που διάβαζε ένα ποίημα, και επειδή βέβαια δεν καταλάβαινα λέξη τι έλεγε, του έλεγα, καλό είναι μπαμπά. Το είχε καημό λοιπόν να του πω, βρε παιδί μου, τι ωραίο είναι αυτό. Στη διάρκεια της δικτατορίας είχε πάει, τον είχαν συλλάβει στην Αθήνα, είχε πάει στον υπόδρομο, από τον υπόδρομο του στείλανε στη Γιάρο και από τη Γιάρο του στείλανε στη Λέρο. Στη Λέρο έγινε η διάγνωση ότι έχει καρκίνο. Τον στείλανε στην Αθήνα ξανά στον Άγιο Σάββα, επιβεβαιώθηκε η διάγνωση και επειδή είχε γίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο κύμα συμπαράστασης στο Ρίτσο και στο εξωτερικό, ειδικά στη Γαλλία, είχε εδώ μια φωτογραφία που ήταν με τον Λουί Αραγκόν. Ο Αραγκόν ήταν μεγάλος Γάλλος ποιητής, ο οποίος είχε πρωτοστατήσει στην καμπάνια που είχε γίνει ελευθερώστε το Ρίτσο. Για να μην πεθάνει λοιπόν ο Ρίτσος στο στρατόπεδο και υποστεί η δικτατορία την κατακραυγή του κόσμου, τον στέλνουν στη Σάμο σε κατοίκον περιορισμό. Δεν θα σας πω λεπτομέρειες του πώς ήρθε και τι έκανε, γιατί μάλλον θα σας πω μόνο ένα. Όταν ήταν στη Γιάρο, συγκρατούμενοι του ήταν η χαράκτρια η Βάσο Κατράκη. Και επειδή δεν είχαν χαρτί και μπογιές για να ζωγραφίζουν, η Βάσο Κατράκη έπαιρνε βότσαλα από τη θάλασσα και ζωγράφισε πάνω σε αυτά. Από εκεί το είδε και ο Ρίτσος και άρχισε να κάνει και εκείνος το ίδιο. Η Κατράκη έπαιρνε πέτρες που ήταν επίπεδες. Ο πατέρας μου άρχισε σιγά σιγά να ψάχνει να βρίσκει πέτρες που είχαν γλυπτικές επιφάνειες και να εκμεταλλεύεται τις γλυπτικές επιφάνειες φτιάχνοντας, όπως έλεγε ο ίδιος, ό,τι του παγόρευε η πέτρα. Πρόσωπα, σώματα, πάει λέγοντας. Αυτό το συνέχισε και στη Λέρο. Όταν λοιπόν ήρθε στη Σάμο,
Το καράβι δεν έπιανε Καρλόβαση που μέναμε εμείς, πήγανε στην πρωτεύουσα του νησιού που είναι το Βαθύ. Και πήγαμε με ένα ταξί από το Καρλόβαση για να βάλουμε τον μπαμπά. Κατεβαίνει λοιπόν ο μπαμπάς στο καράβι, κατεβαίνουν οι δύο βαλίτσες και μετά αρχίζουν να κατεβαίνουν κούτες, κουτιά, κουτάκια. Γεμίζει το πορπαγκάζ του ταξιού, γεμίζει το ταξί, κάθεται στο μπροστινό κάθισμα, μετά τα παλιά ταξί τα μεγάλα, ο μπαμπάς και η μαμά, στο πίσω κάθισμα, πάνω σε όλα τα πακέτα, εγώ ίσια με το ταβάνι του ταξί, φτάνουμε στο Καρλόβαση. Και βεβαίως κυκλοφορεί το νέο ότι ήρθε ο εξόριστος Ρίτσος και την επόμενη μέρα έρχεται ο διοικητής, ας πούμε, της αστυνομίας του Καρλοβάσου με έναν αστυνομικό να κάνουν έλεγχο. Τι θα μπορούσε να φέρνει από την εξορία ο Ρίτσος, ο Φόβες, Μολότοφ, δεν υπήρχε περίπτωση. Τους είχε κάνει όμως εντύπωση όλα αυτά τα κουτιά. Και λένε, ήρθα πηγαίνει. Ωραία, περάστε. Μπαίνουν στο δωμάτιο του μπαμπά, αρχίζουν να ανοίγουν τις κούτες. Μάλιστα ήταν ο διοικητής όρθιος εκεί και ήταν ο αστυνομικός και έψαχνε. Κύριε διοικητά, κάτι βράχια έχει εδώ μέσα. Κι άλλα βράχια έχει.